Τι να του δώσω τώρα. Εδώ πάτε στο... Δεν το λες. Δεν μ' αγαπάς καθόλου. Να πεις κάτι άλλο, πες κάτι άλλο. Δεν μ' αγαπάς. Αλλά, άμα μ' αγαπάς, πες το. Απόδειξε. Τι κάνεις. Όλους μας απόδειξε. Πες του να πει κάτι άλλο. Πες το. Όλους μας απόδειξε. Θες να κάτσεις εδώ μετά, στο κρεβάτι, να παίξουμε. Τι καλό που ήταν, τι καλό. Εδώ πες το Στεφάνη. Πώς τι βάλεις άλλο. Για τον ανθρώπο, δεν την Μπαμπά, πες του την αρχή. Α, είναι για το δικό σας, είναι. Κύριο. Όχι, όχι. Αλλού για αλλού. Ας πει το εδαφιό, ας πει το είναι ο Σωτήρας. Σας κάνει. Να πείτε μικρό προβατάκι. Έλα, Ιάσονα, φύγε. Αλλά ευτυχώς που ο Ιάσονας Τώρα βοηθάει. αυτό Που είναι κάτι τραγικό. Όχι, όχι. Εσύ από κάτω, εδώ που είσαι ψηλός. Ένα. Κάτσε να σου δώσω. Τρία. Το 1, 2, 3 το ξέρω. Τρέπεσαι, ποιον τρέπεσαι. ψάλι μέσα με το παιδί, το κόψες, ψάλι. Έλα ρε Ιάσονα. Και εσύ με την κάμερα. Θα πει. Δεν βοηθάς έτσι. Αφήστε από εδώ. Μπράβο Στέφανη, το λέει και αυτός είδες. Όχι, δεν είδα. Ευτυχώς που ο Ιάσονας. Μπράβο Ιάσονα. Και μετά αυτό μπήκα στα τέλος. Κύριε Κύριος μας. Κύριε Κύριος μας, πώς είναι το μας κατά όνομα σου αληθινή. Ποιες έφερες στη δόξα σου πιο ψηλά από τους ουρανούς. Το σώμα μου πάει και θεραζόταν με τιμές εσένας. Ένα κατά ο πρόσωπο με τις αγίες ανεκρότες να εγγυηθείς. Όταν θεωρώ τους ουρανούς σου, τρέχονται τα χτύρα σου, το φεγγάρι και τις τρίγια προσέχουν να διώσουν. Τι είναι ο άνθρωπος στην Ξέρετε τι να μας κάνω να πεις. και ο άνθρωπος είναι τον επισκέπτοντα. Εσύ μάλιστα. Εσύ μάλιστα τον έκανε με κάποιο καταντά από τους αγγέλους μας με δόξα και την μίστα στα πάνω σου. Όλα τα επέταξες κάτω από τα πόδια του. Κύριος μας, πώς είναι θα μας πει το όνομα σου. Τέλεια. Πολύ ωραία. Όλε! Τώρα εσύ. Πήγε να τον τραβήξει να πέσει. Δυνατά. Αλλιώς δεν έχει έκπληξη. Τίποτα. Λέγει. Κύριο. Πώς έφυγες το όνομα σου. Πες το. Έλα, αφού το ξέρει μόνος του, μην του το λέτε. Πες το παιδί μου μόνος Μας σου. δουλεύει. Ωραίος. Λοιπόν, ο Ιάσονας θα κάτσει σπίτι μας και εσύ θα πας στο δικό σου. Συνήθι σου. Κάτσε, αυτό είναι έτοιμο.